ενημερώνανε αρκετές φορές ή και στο λιμάνι που είμαστε με το ΚΑΙΚ ότι μου λέγανε το παιδί σου τον είδαμε σε τάδε μέρος, πρόσεχε Πατατούκο, τράβα τον στη δουλειά. Αλλά το παράπονο μου είναι από την κοινωνία ότι τα πιάσανε αυτά τα παιδιά και το κράτος που αυτό λέγεται κράτος για μένα δεν είναι, δεν τα στέλνουν σε μια φυλακή. Γιατί μέσα στη φυλακή μπορεί να βρίσκουν πιο πολλά από ό,τι έχω μιλήσει και με παγιούς φυλακισμένους. Και εγώ νομίζω ότι τα παιδιά πρέπει να πάνε σε ένα ίδρυμα όσα είναι κάτω των 25, να τα βοηθήσει ο κρατικός μηχανισμός. Γιατί όπως και εκείνος έχει πολλά λάθη και έχει πολλές κλοπές και τα βλέπουμε κάθε μέρα τα χάλια τους, δεν αξίζει αυτά τα παιδιά να πάνε εκεί που τα έχουν. Να τα πάνε σε μια κοινότητα, ας κάτσουν και ένα χρόνο και δύο, να βοηθηθούν, να τους περάσει αυτό που έχουν, που το έμαθα από το παιδί μου, η μπάφα, να ξεκολλήσει το μυαλό του από τα ναρκωτικά. Εγώ δεν θέλω προσωπικά πάντως να βγει ο γιος μου. Με άλλους γονείς που το έχω συζητήσει θένε, αλλά εγώ νομίζω ότι είναι λάθος η γωνία. Ότι τα παιδιά μας λένε τώρα ναι και με την πρώτη δυσκολία θα ξαναπάει. Γι' αυτό σε επιμένω και κάνω τα αδύνατα δυνατά να πάει στο ίδρυμα. Αλλά τα κατηφέρει, πιστεύω, άριστα άμα πάει και στο ίδρυμα. Επειδή βλέπω τον Παναγιώτη ότι έχει πάρει στους 3 μήνες που είναι τώρα φυλακή, έχει πάρει μια καλή τροπή. Ενώ πρώτα δεν δέχονταν μίγα στο σπαθί του, τώρα τον βλέπω ότι συζητιέται πολύ πιο καλά. Τέλος πάντων, θα τα ξεπεράσετε, εγώ πιστεύω. Στο συζήτημα του δικού μας, Σταύρο, μας βοήθησε το ΚΕΘΕΑ, η πρόεδρος του ΑΚΑΝΑ, τη λένε κυρία Μαριώρη. Κυρία Μαλιώρη. Θέλω να την ευχαριστήσω πάρα πολύ και της χαρίζω 10 χρόνια να μου κόψει ο Θεός από τη ζωή μου να τα δώσει εκείνη. Για τους 20-30 αγωνί που πιστεύω ότι τώρα θα μαζευτούμε 200-300 και έχουμε κάνει ένα καλό κρίκο και ψαχνόμαστε για τα παιδιά μας. Γεια σου, Πατατούκο μου. Σε ευχαριστώ, Σταύρο, και να σε έχει πάντα καλά. Καλή Να είσαι καλά.